Να ξεκινήσουμε λίγο να δούμε το τηλεοπτικό μέλλον των αγαπημένων μας προσώπων στην τηλεόραση. Και θέλω να ξεκινήσουμε λίγο με την Κατερίνα την Καραβάτου. Mm-hmm. Και θέλω να μου πεις τι μαθαίνεις, αν έχει κλείσει όντως η Κατερίνα στο Μέγκα, όπως είναι οι δικές μας πληροφορίες, και αν το ρεπορτάζ ευσταθεί. Ευσταθεί, δεν έχουν πέσει υπογραφές. Περιμένει να επιστρέψει από τις καλοκαιρινές τις διακοπές για να υπογράψει και να κλείσει, αλλά νομίζω ότι είναι δεδομένο ότι τη νέα τηλεοπτική σεζόν θα τη δούμε στο Μέγκα. Ποια ώρα ξέρουμε? Φαίνεται ότι θα είναι στη μεσημεριανή ζώνη, γιατί το πρωί ανήκει στην Σύση, από ό,τι φαίνεται. Θα είναι δηλαδή απέναντι από την Αταλία Γερμανού, σωστά? Από την Αταλία Γερμανού και από το δίδυμο Γκουντάρας Κάκαβα. Άρα και... Σαββατοκύριακο μιλάμε. Ναι, Σαββατοκύριακο. Για μεσημέρι. Σαββατοκύριακο, για Σαββατοκύριακο μιλάμε. Mm. Και έχουμε μάθει ποια είναι η ομάδα της, η παρέα της, ποιοι έχουν κλείσει, με ποιους είναι σε συνεννόηση ίσως? Σίγουρο θεωρείται ότι θα βρεθεί μαζί της ο Στέφανος Κωνσταντινίδης. Από το σκουπ που θα βρεθούν μαζί και στο Μέγκα. Κανείς δεν έχει υπογράψει, να το πούμε. Θα συμβεί, όπως σας προείπα, μετά το τέλος των καλοκαιρινών διακοπών. Δηλαδή περιμένει να επιστρέψει η Κατερίνα. Και μετά θα πέσουν οι υπογραφές. Άρα μία ακόμα ζώνη που γίνεται πάρα πολύ καυτή μετά από χρόνια. Γιατί... είναι πολύ ανταγωνιστική αυτή η ζώνη. Πάρα πολύ. Με μία εκπομπή όμως. Συνήθως, δηλαδή, βλέπαμε συνήθως να υπάρχουν μία εκπομπή σε κάθε κανάλι. Δεν έχει ξαναγίνει, τουλάχιστον δεν μπορώ να θυμηθώ τα τελευταία χρόνια, να υπάρχουν. Είναι αλήθεια αυτό. Δύο εκπομπές, η μία back to back. Υπήρχε πάντα η Ναταλία. Πλήρες πρόγραμμα. Και νομίζω ότι το μόνο κανάλι το οποίο ανθίσταται σε αυτή τη ζώνη και κάθε φορά ακούμε είναι ο Αντένα, έτσι. Ο οποίος κάθε χρόνο κάτι κάνει σε αυτή τη ζώνη και τελικά δεν γίνεται. Νομίζω η τελευταία φορά ήταν από τότε που βρισκόταν ο Λάμπρος. Το πρωινό σουκού στον Αντένα. Ναι, αλλά από εκεί ξεκινάει. Δεν κάνουν από το πρωί, από το πολύ πρωί και μετά, δεν έχουν θελήσει να κάνουν τίποτα τα τελευταία χρόνια. Παρά το γεγονός ότι συνεχώς γίνονται σχεδιασμοί και κλείνουν και πρόσωπα που φτάνουν μέχρι το χείλος της υπογραφής και δεν έρχεται ποτέ. Έχουν μία θέληση να ενεργοποιήσουν το Σαββατοκύριακο στον Αντένα. Εγώ θυμάμαι, είχε πάρει τα αυτή μου, ότι τελευταία φορά έγινε πρώτα στο Μάρκο Σεφερλή να αναλάβει το Σαββατοκύριακο. Και στη Μαρία Μπεκατόρου, αν δεν κάνω λάθος. Και στη Μαρία Μπεκατόρου. Πολλοί είναι αυτοί που έχουν φτάσει. Και η Χριστίνα Λαμπύρη που ήταν αρχικά να πάει στο Μακεδονία, μετά ήταν να μεταπηδεί στον Αντένα, δεν έγινε τίποτα από όλα αυτά. Και αυτό ήταν πολύ ωραίο. Για κάποιο λόγο οικονομικό φτάνουν στο χείλος και τελικά δεν προχωράει αυτό το σχέδιο ποτέ. Ναι, γιατί πάντα η δικαιολογία, η κανονική δικαιολογία, η αιτιολογία μάλλον, ήταν οικονομική, ούτως ώστε για να σταθεί μια εκπομπή τύπου πρωινό ή μεσημεριανό, θα έπρεπε οπωσδήποτε να υπάρχει και άλλη μία για να δικαιολογούνται οι βάρδιες κτλ. Άρα, εξτρά κόστος και άλλη εκπομπή και άλλη εκπομπή και άλλη εκπομπή. Οπότε δεν έγινε. Τώρα θα έχει ενδιαφέρον να δούμε αν θα προχωρήσει τελικά. Γιατί όταν υπάρχει τόσο έντονος ανταγωνισμός απέναντι, είναι αυτό που σε σπρώχνει προς αυτή την κατεύθυνση τελικά. Ναι, και τι θα παίξουνε, γιατί τώρα. Επαναλήψεις, παιδιά. Επαναλήψεις, έχουμε δει ότι επαναλήψεις στο σύνολο. Επαναλήψεις. Ο Αντένα είναι άκρος ανταγωνιστικά. Ανταγωνιστικές εδώ και πάρα πολλά χρόνια, σε όποια ζώνη και να προβάλλονται. Όντως. Ρε παιδιά, να σας πω κάτι, μου έχει κάνει εντύπωση, δεν ξέρω εσύ τι λες, Βρετίνα μου. Εκεί στο Μέγκα όλες οι εκπομπές θα είναι ίδιες. Δηλαδή, ξεκινάμε από το πρωί με την Ελεονόρα. Μετά την Ελεονόρα παίρνει πάσα η Δανάη Μπάρκα. Μετά τη Δανάη Μπάρκα παίρνει πάσα η Ελένη Μενεγάκη. Μετά θα δούμε στο Σαββατοκύριακο τη Σύση. Μετά τη Σύση θα δούμε την, πώς το λένε, που είπαμε, την Καραβάτου. Τι θα παίζουν όλες αυτές οι εκπομπές σε ένα κανάλι που είναι όλες οι ίδιες, δεν έχουν καμία διαφορά η μία με την άλλη? Ό,τι παίζουμε όλοι μας λίγο πολύ. Έτσι, γιατί όλες οι εκπομπές λίγο πολύ οι ίδιες είναι. Εκεί που διαφέρουν αν είναι ενημέρωση ή ψυχαγωγία. Όταν ένα κανάλι είναι κατά βάση ψυχαγωγικό, ναι. Όλες λίγο πολύ θα ανανεώνονται. Το ίδιο συμβαίνει και στο Open, το ίδιο συμβαίνει και στον Αλφα πολλές φορές, το ίδιο συμβαίνει. Δηλαδή αυτό. Λογικά θα πέσει η μία η εκπομπή, θα πέσει πάνω στην άλλη. Θέλοντας και μη. Έλα, Τζορτζέλα. Όχι, όχι, πες εσύ. Εσύ. Πες εσύ. Πες εσύ, σε παρακαλώ. Πες εσύ, πέφτω εγώ. Μην μαλώνετε. Πέφτω εγώ. Σε παρουσιάστρια, παρουσιάστρια. Πες εσύ. Να πω εγώ. Το λέω. Για να μην το ξεχάσω, γιατί τα ξεχνάω και εύκολα τώρα τελευταία. Λοιπόν, Τίνα μου. Περίμενε, τι ήταν αυτό. Το θέμα είναι ότι το θυμήθηκα. Ότι κάποια. Δεν το θυμήθηκα, λοιπόν. Ότι κάποια κανάλια, και το θεωρώ λογικό
λογικό να μην θέλουν να παίζουν τα προγράμματα των άλλων καναλιών, γιατί τα εκμεταλλεύονται τα κανάλια αυτά και κάνουν νούμερα. Υπάρχουν όμως, ας πούμε, πώς έκανε το Star πέρυσι με το MasterChef, που ήταν ένα επιτυχημένο, και το GNTM, μπράβο, ευχαριστώ, που έστειλε και δεν παιζότανε πουθενά. Λοιπόν, εκεί τι θα γίνει που θα θέλουν να παίζουν το δικό τους μόνο προϊόν στο Mega? Ποιος θα το πρώτο παίξει? Και δεν θα έχουν, θες να πεις. Ναι, ποιος θα το πρώτο παίξει από το πρωί? Γιατί το Mega θα έχει μόνο σειρές. Δεν θα έχει reality για να μπορεί να στηρίξει ένα τέτοιο είδους πρόβλημα. Αυτό θα είναι ένα πρόβλημα σε περίπτωση που υπάρχει εμπάργκο από τα άλλα κανάλια να μην παίζουν τα προγράμματά τους. Σίγουρα θα υπάρχει. Έτσι κι αλλιώς φαίνεται ότι θα υπάρχει ένα πρόγραμμα, γιατί δεν μπορεί να στηθεί ένα πρόγραμμα καναλιού μόνο με ελληνικές σειρές. Πρέπει να υπάρχει ένα διαφορετικό μείγμα προγράμματος. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μία ποικιλία. Παιδιά, έτσι και αλλιώς στην ψυχαγωγία, δεν λέμε σε καμία εκπομπή που πάμε να κάνουμε ότι θα ανακαλύψουμε την πυρίτιδα. Δηλαδή, λίγο πολύ όλοι τα ίδια πράγματα κάνουμε. Βάζουμε λίγο διαφορετικά χαρακτηριστικά μέσα και διαφορετικές πυνελιές. Πάμε σε ένα άλλο κορίτσι, Τίνα μου, που ξέρω έτσι ότι σε απασχόλησε και το Σαββατοκύριακο σε μια συνέντευξη που διάβαζα στο OK που έχεις δώσει εσύ. Μιλάω για την Ιωάννα Μαλέσκου. Εκεί ακούσαμε πολλά, ήταν μια πολύ παθή σεζόν η προηγούμενη για την Ιωάννα. Άνθρωποι δούλεψαν, έφυγαν. Η ομάδα της μπροστά ακούγεται ότι θα αλλάξει, οι άλλοι λένε ότι δεν ξέρουν ακόμα, δεν έχουν καμία ενημέρωση. Τι γίνεται εκεί και τι μαθαίνουμε? Κοίταξε, όπως ακριβώς το περιέγραψες, είναι μια κατάσταση στην οποία είχε πάρθει μια απόφαση να αλλάξει όλη η ομάδα, γιατί θεώρησε η Ιωάννα Μαλέσκου ότι δεν υπάρχει χημεία, ειδικά με τους μπροστινούς. Το θέμα είναι τι πρόσωπα θα βρεθούν και ποια πρόσωπα θα βρεθούν για να τις τελεχώσουν μπροστά. Δεν είναι πολύ εύκολο και το ξέρουμε όλοι μας αυτό. Πολύ σωστό. Και ειδικά όταν θα πρέπει να έχουν και χημεία με την Ιωάννα Μαλέσκου. Εκεί υπάρχει και ένας λόγος παραπάνω. Επίσης υπάρχει ένας βαθμός δυσκολίας. Α και Β. Τι λες αυτό? Έχει φτάσει κάτι στα αυτιά σου για σχέσεις και προσωπικές, έτσι, πώς έχουν εξελιχθεί προσωπικές σχέσεις? Δεν έχουν εξελιχθεί καλά, ούτε μπροστά από τις κάμερες, ούτε πίσω από τις κάμερες. Και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν έχει προσπαθεί να το κρύψει και κανείς. Δηλαδή, οι τρεις, ας πούμε, που ήταν μαζί της, η Μάρτζη, ο Μάνος και ο Παναγιώτης, κανένας δεν έχει μία? Κανένας? Κατά τα λεγόμενα της παρουσιάστρια. Το πρόβλημα το έχει η παρουσιάστρια, αν δεν έχει με κανέναν. Αλλά η χημεία είναι μεταξύ όλων των προσώπων. Καλά, δεν χρειάζεται. Ναι, αλλά όταν η παρουσιάστρια δεν έχει. Μπράβο, δεν έχει χημεία με τους πίσω, δεν έχει πίσω με τους μπροστά. Και δεν φροντίζει ώστε αυτή η ομάδα να δέσει, γιατί εκείνη είναι που έχει το πρόσταγμα. Άρα θεωρώ ότι ένας μεγάλος βαθμός και το φταίξιμο πέφτει στο μεγαλύτερο ποσοστό πάνω στην παρουσιάστρια. Εκεί είναι που δίνει το πρόσταγμα. Είτε σε έναν μαέστρο ο οποίος δεν υπάρχει για να κατευθύνει ακόμα και μια παρουσιάστρια που μπορεί να είναι άπειρη. Γιατί παρουσιάστρια είναι η Ιωάννα, παρουσιάστρια είναι και η Μενεγάκη. Δηλαδή, μην τα βάζουμε όλα σε ένα ντορβά. Ναι, αλλά τώρα μην μου συγκρίνεις τη Μενεγάκη με τη Μαλέσκου. Αυτό ακριβώς, δηλαδή, λέω, είναι η Γεροσιλία όλα αυτά. Γιατί είναι η Μενεγάκη και οι άλλες παρουσιάστρες. Η Ζήνα Κουτσελίνη το έχει πει. Αυτό είπα ακριβώς. Δεν συγκρίνονται. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, το ότι δεν υπάρχει. Σε καμία χημεία, περίπτωση. Για να υπάρξει χημεία σε ένα νέο πρόσωπο, πρέπει κάποιος να. Τι να κάνουμε, δηλαδή, να τους κλείσουμε σε ένα σπίτι ένα μήνα να τα βρούνε? Εμείς με την Ελένη εδώ συναντηθήκαμε. Εγώ με σένα πρώτη φορά συνεργάζομαι με τον Άρη και κάνουμε τη δουλειά μας. Το θέμα είναι να είσαι επαγγελματία. Μπράβο. Το θέμα είναι να είσαι επαγγελματίας. Δεν είπαμε να πάμε στο σπίτι ξέρεις... και να τρώμε κάθε βράδυ και να κοιμόμαστε όλοι μαζί αγκαλιά. Λέω ότι υπάρχει ένας υπεύθυνος εκπομπής, ένας αρχισυντάκτης. Δεν υπάρχει κάποιος μαέστρος που να συντονίσει την καλή σχέση των ανθρώπων που βρίσκονται. Μα και αρχισυντάκτης έφυγε, ούτε ο αρχισυντάκτης θα κατάφερε. Και αρχισυντάκτης δυνατός να υπάρχει και να έχει τέλος πάντων τηλεοπτική εμπειρία. Αν εγώ σε βλέπω και θέλω να σε σκοτώσω, αν εσύ πας και λες λόγια πίσω από την πλάτη μου, αν εσύ δεν έχεις τον ίδιο κοινό στόχο μαζί μου, δεν εμπιστεύεσαι αυτή τη εκπομπή, το συνεργάτη σου. Τι να κάνει ο αρχισυντάκτης? Ή επίσης όταν δεν υπάρχει και ταύτιση απόψεων. Έτσι, δηλαδή, άλλο θέλω εγώ για την εκπομπή και άλλο φαντάζεσαι εσύ και οραματίζεσαι. Σε αυτό όμως, σε μία σύγκληση. Γιατί αυτός που στείλει την εκπομπή πρέπει να πάρει πέντε ανθρώπους οι οποίοι έχουν την ίδια ταύτιση. Και άμα εγώ δεν ακούω ως παρουσιάστρια. Αν δεν ακούς ως παρουσιάστρια. Και σου λέω ότι εγώ θέλω αυτό να κάνω σαν νικητή. Άρα πρέπει να υπάρχει κάποιος ο οποίος να σε βάλει στον ίδιο δρόμο. Παιδιά, όλα ξεκινάνε, το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι και το κεφάλι σε μια εκπομπή, κατά τη δική μου προσωπική άποψη, είναι ο παρουσιαστής και ο αρχισυντάκτης. Αυτή είναι η ιστορία και μετά είναι όλοι οι άλλοι συνεργάτες. Συμφωνώ. Και ξέρεις, αυτό είναι και το πιο δύσκολο. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω κάτι. Υπάρχει εκεί συνδυασμό.
Λοιπόν, να το ρωτήσω. Όχι, γιατί τα θυμάμαι έτσι. Θα είναι juicy για να ρωτήσω. Κυρία, να ρωτήσω. Κυρία, να σας ρωτήσω τι είναι, κυρία. Τίνα μου, υπάρχει ένα ακόμα θέμα με την Ιωάννα Μαλέσκου, γιατί βλέπω ένα μαλλιοτράβημα να γίνεται με το ζευγάρι που θα αναλάβει το Σαββατοκύριακο. Όπου θα εννοώ τον Γρηγόρη με την Αταλία, την Άταλη Κάκαβα, ο Γρηγόρης Μπιντάρας, λοιπόν, που θα αναλύουν, θα είναι και στο Big Brother και θα θέλουν να έχουν όλο το Big Brother δικό τους. Τι θα γίνει εκεί? Και... δεν μπορούν να το έχουν όμως. Θέλω να σου πω κάτι, ότι και να το έχει το Big Brother, είχε και το Survivor τώρα. Και τι έγινε? Το θέμα είναι πώς το αναλύεις και πώς το βγάζεις. Είχε το μεγαλύτερο προϊόν και τα ποσοστά πέρα από μία μέρα, τα οποία ξεπέρασαν το 17% που είχε, δεν θυμάμαι ποιον, τον Παρού, τον Σάκη, δεν ξεπέρασαν το 11-12. Δεν περιμένανε να κάνει 30, αλλά 13-14 έκανε και μόλις έφυγε το Survivor έκανε 6-7. Δεν περιμένανε η Ιωάννα Μαλέσκου να είναι αυτό έχει να κάνει... Θέλω να σου πω, έφερε την τηλεόραση. Έχει να κάνει και με το πώς πάει το κάθε πρόγραμμα, γιατί μπορεί το Big Brother του χρόνου να κάνει 12. Το Survivor δεν υπήρχε πιο επιτυχημένο πρόγραμμα από αυτό. Όταν δεν μπορείς, όταν έχεις το Survivor και δεν μπορείς να το αξιοποιήσεις, κάτι σημαίνει. Επίσης, δεν σημαίνει πάντα ότι το κανάλι που έχει το Survivor θα φέρει και τα νούμερα. Όχι. Γιατί το κανάλι που έρχεται το Survivor θα μπορέσει να το παίξει με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Και επίσης, παιδιά, οι υπόλοιποι είναι αυτοί που θα υποφεληθούν, που θα το παίξουν πιο ελεύθερα. Και επίσης, το σχολιασμό ή την προσέγγιση στα γεγονότα και στα πρόσωπα την κάνουν οι άνθρωποι. Ναι. Δεν την κάνει ποτέ ένα κανάλι από πίσω. Οπότε όλα παίζουν το δικό τους ρόλο. Πάμε στην Ελένη Μενεγάκη, λίγο Τίνα μου αγαπημένη. Τι γίνεται εκεί, πιο όμορφη, πιο λαμπερή από ποτέ. Έκλεισε, λέει, η ομάδα πλέον. Έτσι φαίνεται. Με μια μεγάλη εξωστρέφεια αυτό το διάστημα η Ελένη Μενεγάκη. Βλέπουμε ότι αυτό το διάστημα μοιράζεται με τον κόσμο φωτογραφίες της από την καθημερινότητά της, με τα παιδιά της που δεν τα βλέπαμε, από την καθημερινή της ζωή. Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχει μια μεταστροφή πλέον και ετοιμάζει την επιστροφή της με άλλους όρους. Τώρα αυτό που έχει ακουστεί τις τελευταίες μέρες για την επιστροφή της Λίτσας Πατέρα ισχύει? Έχεις κάποια ενημέρωση γι' αυτό? Όχι, εγώ δεν το ξέρω αυτό και δεν ξέρω και αν θα θελήσει να έχει και ζώδια, γιατί και τα προηγούμενα χρόνια δεν είχε. Νομίζω ότι η Λίτσα Πατέρα είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τον Αντένα και για άλλους λόγους, λόγω και του περιοδικού που βγάζει. Δεν είναι ένα πρόσωπο που μπορεί να φύγει και αυτό το ξέρει πάρα πολύ καλά η Ελένη Μενεγάκη. Άρα η ομάδα άλλωστε της... είναι και ο άνθρωπος... Η Λίτσα Πατέρα που έχει διώξει και έχει αποχαιρετήσει τους περισσότερους παρουσιαστές στην πρωινή ζώνη. Δεν υπάρχει άλλος. Είναι ο πυλώνας της εκπομπής. Είναι ο πυλώνας του πρωινού στον Αντένα. Είναι... Μαζί με τον Αντένα παντρεύεσαι στο πρωινό και τη Λίτσα Πατέρα. Το ξέρεις αυτό. Και είναι και ένας καλός δάμος. Καλή, καλή γυναίκα. Γιατί φαντάσου να παντρευόσουν να κανένα που δεν έκανε. Τουλάχιστον η Λίτσα Πατέρα. Και αυτό θέλω να πω. Είναι μπραντ. Ναι. Ποια είναι η ομάδα της Ελένης, Τίνα μου, τελικά? Είναι ο Θοδωρής Κουτσογιαννόπουλος. Σωστά. Η Ιλιάνα Χρυσικοπούλου νομίζω ότι είναι και από τις πρώτες που είχε συμφωνήσει να βρεθεί στο κανάλι. Ο Δημήτρης Ουγγαρέζος. Δημήτρης Ουγγαρέζος. Έτσι. Ο Σάββας ο Μπούμπουρας. Και ο Σάββας ο Μπούμπουρας και δεν ξέρω, μήπως υπάρχει και κάποιο πρόσωπο λίγο πιο ενημερωτικό. Θα το δούμε αυτό. Ο Γιάννης ο Μούτσος και άλλος ένας δημοσιογράφος, νομίζω είπανε για δύο δημοσιογράφους. Από το Μέγκα που λένε. Του ενημερωτικού του Μέγκα, πολύ αξιόλογος. Άρα περιμένουμε την Ελένη που ξέραμε τόσα χρόνια. Αυτό που έκανε η Ελένη... Η Ελένη δεν πρόκειται να διαφοροποιηθεί, παιδιά. Ναι, εντάξει. Το κλασικό γυναικείο μαγκαζίνου με τα εμπορικά τη. Αυτό, με λίγο από όλα, με τα θέματα τη, τα πιο ντοκιματερίστικα που δεν τα βλέπουμε αφιερωματικά σε άλλες εκπομπές. Τις συνεντεύξεις που θα έχει τα πρόσωπα που εκείνη θέλει από το κανάλι, θα επιλέγει όλα τα μεγάλα και πρόσωπα. Παιδιά, με τους όρους τους αναφορικά με την αρχή και το τέλος της εκπομπής. Θα είναι το και πότε η πρώτη θα ξεκινάει θα η σεζόν και το πότε θα τελειώνει. Θα είναι και η πρώτη Τίνα μου που θα πάρει τα μεγάλα ονόματα εντός εισαγωγικών του Μέγκα. Σαν καλεσμένους και είναι και απολύτως λογικό. Είναι το βαρύ πυροβολικό του σταθμού. Αυτό δεν μπορεί να τα αρνηθεί κανείς. Και από εκεί και πέρα. Τι? Σφαγή. Θα γίνει σφαγή, γιατί. Εγώ η Ελένη επίσης έπαιξε. Θυμάμαι παλιά. Έπαιξε μπάλα και σε ένα άλλο κομμάτι. Ποιο? Το εμπορικό κομμάτι του Μέγκα. Βέβαια. Μεταφέροντας και μεταγράφοντας πρόσωπα και από άλλα κανάλια. Δηλαδή και από τον Α που θεωρούσε ότι θα μπορέσουν σε αυτό το κομμάτι να χτίσουν.
Η Ελένη είναι από τους ανθρώπους που πιστεύει ότι η ομάδα που κερδίζει δεν αλλάζει και αυτό το έχει αποδείξει μέσα στα χρόνια, τόσο για τους συνεργάτες της μπροστά, όσο και για τους συνεργάτες της πίσω. Και αυτό αποδεικνύει αυτό που λέγαμε πριν για τις συνεργασίες και τις σχέσεις και τις χημίες. Ναι, και πόσο... να εκτιμάς όμως τους ανθρώπους που έχεις δίπλα σου και τι σου έχουν προσφέρει και να μην τους πετάξεις έτσι για να τους πετάξεις. Αυτό αποδεικνύεται από την Γιατί δεν είναι τυχαίο ότι η Ελένη Γελαλή... Είναι 25 χρόνια. Εκτός. Έτσι. Η Κάλια Καστάνη. Και έμεινε που και εκτός για εκείνη. Έμεινε εκτός, βεβαίως έμεινε εκτός. Έμεινε εκτός για ένα χρόνο και είχε πρόταση να επιστρέψει. Βέβαια είχε πρόταση. Και επέλεξε. Η υπεραξία αυτή τη συνεργασία με την Ελένη Μενεγάκη να πει, θα έχει 100 προτάσεις τώρα στη ευόμαστε. Παιδιά, δεν είναι μόνο αυτό η υπεραξία. Είναι το γεγονός ότι η Ελένη του ανθρώπου που αισθάνεται δικού τη ανθρώπου και του εμπιστεύεται, του συνδέει και με το συμβόλαιό τη. Η Ελένη Γελαλή είναι τόσα χρόνια συνδεδεμένη με το συμβόλαιο τη Ελένη Μενεγάκη. Οτιδήποτε συνέβαινε. Θα πληρωνόταν και θα πληρωνόταν και θα αμοιβόταν καλά. Δεν το κάνουν πολλοί παρουσιαστές. Όχι, αυτό. Απλά θέλω να πω Τίνα, ότι όταν ένας άνθρωπος, όταν η Ελένη Μενεγάκη σε εμπιστεύεται, για όλους τους υπόλοιπους, λες ας πούμε, όταν βλέπεις έναν άνθρωπο, τον εμπιστεύτηκε η Ελένη, το βλέπεις διαφορετικά στα μάτια σου. Δούλεψε μαζί της, το βλέπεις, έχει μια ικανότητα και μια εμπειρία την οποία δεν μπορείς να αμφισβητήσεις. Πάμε λίγο και στο πρωινό του Αντένα, αφού μιλήσαμε πριν για τη Λίτσα Πατέρα, που όπως φαίνεται θα παραμείνει στη θέση της. Εκεί τι μαθαίνουμε, τι γίνεται, συνεχίζει το δίδυμο όπως το ξέρουμε. Εκεί λοιπόν επιλέγουν ένα μικρό σχήμα. Σε αντίθεση με πέρυσι που επέλεξαν ένα μεγάλο σχήμα με πρόσωπα από τον χώρο του τραγουδιού, της υποκριτικής και δημοσιογράφους, αυτή τη φορά επιλέγουν το μικρότερο δυνατό σχήμα που μπορούν να υποστηρίξουν στον αέρα. Δηλαδή ο Γιώργος με τη ΦΕΗ που παραμένουν σταθεροί, ο Τάσος Σωτεριάκης, ο οποίος ήταν ο πρώτος που υπέγραψε κιόλας για να παραμείνει, και η Φωτεινή Πετρογιάννη. Α, η Φωτεινή. Αυτούς τους τέσσερις θα βλέπουμε στον αέρα. Ο Γιώργος σίγουρα. Υπήρξαν κρούσεις. Νομίζω ότι δεν τις αποδέχτηκε τελικά. Ναι, και καλές κρούσεις. Γιατί υπάρχουν... Τι αφορούσαν, πείτε και σε εμάς, ρε παιδιά. Εγώ γνωρίζω ότι δεν είναι 1100 η παρουσία της το πρωινό, γι' αυτό το λέω. Πού θα πάει, δηλαδή. Μπορεί να ξέρεις κάτι άλλο. Γιατί έχεις πες μας τι έμαθες, εμείς τα λέμε όλα, δηλαδή έχουμε βγάλει τα σωψυχά μας. Τι είμαστε εμείς απ' έξω. Όχι, παιδιά, τι απ' έξω. Να πάμε για ένα φαγητό, να τα πούμε. Όχι, όχι, να το πεις. Δεν υπάρχει φαγητό. Όχι, δεν λέγεται. Είπα ότι είναι εις γνώση μου μια πληροφορία. Δεν μπορώ να πω ότι παιδιά θα πάει κάπου αλλού. Δεν μπορώ να το πω για τον άνθρωπο. Δεν είναι ακόμα. Γράψτε το χαρτί να το πει. Για να μην παρεξηγηθώ, λέω ότι γνωρίζω ότι δεν είναι ακόμα 1000% το ότι θα είναι ο Γιώργος. Κοίταξε, εγώ αυτό που ξέρω είναι ωραία, ότι δέχτηκε πρόταση. Που κάνει το... Ναι, πες το. Ορίστε, μας πει Τίνα. Πες το ρε Τίνα. Δέχτηκε πρόταση και από κανάλι πολύ κοντινό. Ναι. Για να είναι, την οποία δεν την απεδέχτηκε τελικά. Μπράβο, αυτό πολύ σωστά το είπε. Δέχτηκε πρόταση. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, αλλά αυτή η πρόταση νομίζω ότι δεν υπάρχει πια. Δεν την απαρνήθηκε και προχώρησε παρακάτω. Τώρα προφανώς ο Λάμπρος μιλάει για κάποια άλλη πρόταση από κάποιο άλλο κανάλι. Από άλλο κανάλι ή από τον Αντένα τον ίδιο, παιδί μου. Πες και εσύ. Όχι, ο Αντένα ο ίδιος έχει κάνει αυτή την πρόταση. Α, εντάξει. Δεν ξέρει τι πρόταση. Ο καθένας κατεβαίνει με τη δική του πρόταση. Άστον, Παρθένος, τι ζωή είσαι. Λέων, έχει κολλήσει ο κεφαλό του τώρα εκεί, δεν λέει. Πάμε σε ένα άλλο κορίτσι. Πολύ χαρούμενο και πολύ όμορφο και επίσης εξωστρεφές, Τίνα μου. Την Δανάη Μπάρκα, που τη βλέπω και εγώ στα social media τελευταία, ανεβάζει έτσι, συνεχώς απαντάει, εγώ τη χαίρομαι πάρα πολύ και τη θαυμάζω. Η Δανάη τώρα είναι ένα ερώτημα, τι ύφους εκπομπή θα κάνει. Τι είναι η ίδια εκπομπή, τι ύφους εκπομπή. Αυτή που είπαμε, το είπε και η Τζορτζέλα. Όλοι μία εκπομπή θα κάνουν. Όλοι τα ίδια. Και αυτοί ξεκινάνε να κάνουν διαφορετική. Στην ίδια καταλήγουν τελικά. Δηλαδή δεν υπάρχει διαφορετική συνταγή. Η Δανάη πέτυχε τελικά να παραμείνει στο καθημερινό. Ενώ η Δανάη είχε πρώτα θετικά για να πάει να μεταφερθεί στο Σαββατοκύριακο, αλλά η ίδια ήθελε να παραμείνει στο καθημερινό. Το θέμα εδώ τώρα που τίθεται είναι μάλλον θα τελειώνει μία η ώρα, 11 με μία φαίνεται ότι θα είναι η εκπομπή της, για να ξεκινάει το δελτίο. Και αμέσως μετά να βγαίνει η Ελένη Μενεγάκη. 2 παρά 4 ισχύει. 2 παρά 4, σωστά. 2 παρά 4, γιατί η Ελένη δεν μπορεί να ξεκινήσει μετά τις 2. Αστρολογικά. Είναι το όριο που έχει θέσει στο συμβόλαιό της. Θα τα είδε και τα αστρολογικά 100%. Άρα ήταν να είμαι πιο συνηθίζει. Με Άρης Καβατζίκης μένει. Ναι. Άρης Καβατζίκης. Μένει. Άλλος. Και είναι και ο μόνος από την παλιά της ομάδα που
Παραμένει. Όλοι οι υπόλοιποι έχουν. Είχαμε πει ενδεχόμενη αντικατάσταση της Ηλιάνας από τη Δέσποινα Καμπούρη. Αυτό είχαμε πει. Και ναι, και από το Σταρ, από του Σκούκου, η μεταγραφή. Α, ο Γιώργος Γκρικοριάν. Ναι, ο Γιώργος. Μπράβο, του Γκρικοριάν. Πολύ μπράβο. Ωραία. Δουλεύει ωραία ο Γιώργος. Αμός θα γίνει, δηλαδή, ωραία, στη νέα τηλεοπτική σεζόν. Και κάνε μας μια πρόβλεψη τώρα. Ποιο πρωινό θα κόψει το νήμα πρώτο την επόμενη τηλεοπτική σεζόν. Έχουμε πολλά πρωινά. Ποια ζώνη εννοεί. Ξεκίνα από την γιατί... early morning. Το 10-1, ξέρεις. Early morning, ξέρουμε. Γιατί στο 10-1 πια δεν έχουν μείνει και πολλά πρωινά. Αν το καλοσκεφτείς. Δηλαδή αυτό που ξεκινάει 10 είναι τη Φέη στον Αντένα και μένει να δούμε τι θα γίνει στον Άλφα. Μένει να δούμε και, α, και το Star, παιδιά. Δεν θα κάνει και το Star με το... Το Star θα είναι 9. 9 παρά 10. Δεν είναι 10. Στο Star τώρα τι έχει αποφασιστεί, Τίνα μου, γιατί έχω μπερδευτεί. Ο Γιώργος με την Ελίνα. Το δίδυμο, η Ελίνα και ο Γιώργος. Ναι, ναι, είχαμε τα παιδιά. Δεν υπάρχει κάτι άλλο εκεί. Δεν είχαμε διαβάσει ότι 10 με 12 θα πήγαινε... Δεν ισχύει. Δεν ισχύει, Μαριλού. Όχι, όχι. Όχι, όχι, δεν ισχύει. Ελίνα, η Παπίλα με τον Γιώργο του Καρτελιά θα κάνουν το πρωινό. Όχι, μπορεί να είναι 10 παρά 10. 10-1. Κανονικό πρωινό. 10-1 ή 9 παρά. Ισχύει το ρε Μαριλού. 9 παρά, παιδιά. Γιατί 10-1. Όχι, Μαριλού θέλει να κάνει ένα τίποτε δελτίο ή μια εκπομπή η οποία να είναι μαγνητοσκοπημένη. Αυτά λέει το ρεπορτάζ μου, Τίνα, για τη Μαριλού. Δεν ήθελε ζωντανή. Μπορεί να ξέρει καλύτερα. Και πρωινάδικο το είπε και το στόχαψε κιόλα. Το είπε, το είπε και το πρωινάδικο. Αυτό. Ναι, εντάξει, αυτά αλλάζουν. Ξέρει, έχει μια καλή πρόταση μετά να θεωρεί. Με λίγα λόγια θα γίνει. Εγώ ξέρω για 9 παρά 10 το πρωινάδικο. Γίνει χαμό.